Γεια σας, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς να κατεβάσετε βίντεο από το YouTube. Καταρχάς, για να κατεβάσετε βίντεο πρέπει να έχετε τον Mozilla Firefox, τον οποίο δείχνουμε πώς να κατεβάσετε και να εγκαταστήσετε σε άλλο βίντεο. Τώρα ανοίγουμε το Mozilla Firefox. Έχουμε πει ότι το μόνο ελάττωμα του περιηγητή αυτού είναι ότι αργεί να ανοίξει στην αρχή, αλλά μετά είναι μια χαρά. Λοιπόν, μπαίνουμε στην αρχική σελίδα. Εμείς το έχουμε εδώ το YouTube. Εσείς μπορείτε να πείτε κανονικά youtube.com. Και τώρα θα κατεβάζουμε ένα βίντεο, ένα βίντεο ή ένα τραγούδι ή ό,τι θέλουμε. Τώρα θα κατεβάσουμε εμείς το Smells Like Teen Spirit του Nirvana. Το Nirvana. Ουσιαστικά θα κατεβάσουμε τραγούδι, όχι βίντεο. Αλλά τέλος πάντων. Περιμένουμε να ανοίξει το βίντεο. Να, κάτι που δεν σας είπα. Λοιπόν, για να μπορέσουμε να κατεβάσουμε βίντεο από το YouTube πρέπει να πάμε στο Google αρχικά, να πάμε στα πρόσθετα του Mozilla Firefox όπου λέγονται add-ons για Mozilla Firefox. Πατάμε στα add-ons εδώ. Και κάνουμε αναζήτηση για το YouTube Downloader. Πατάμε Enter να μας κάνει την αναζήτηση. Φορτώνει όπως βλέπετε. Δεν ξέρω κάτι έπαθε τώρα, δεν μπορώ να καταλάβω τι. Να μας έχει βγάλει εδώ πέρα τα αποτελέσματα. Θα προτιμούσα να κατεβάσετε από αυτά που σας βγάζει είτε αυτό εδώ, το πρόσθετο, είτε αυτό εδώ. Πατάτε προσθήκη στον Firefox, θα κάνετε μια επανακίνηση κτλ. Λοιπόν, όταν θα πάτε στο βίντεο, θα σας έχει βγάλει εδώ πέρα. Εντάξει, στην ουσία εμείς έχουμε βάλει δύο downloaders. Λοιπόν, εμείς θα πατήσουμε αυτόν. Πατάμε download. Βάζουμε εμείς το όνομα που θέλουμε. Στην ουσία θα το κρατήσουμε Smells Like Teen Spirit. Όπως βλέπετε, πατήσουμε Enter και μας το κατεβάσει εδώ. Αργεί λίγο να ξεκινήσει το κατέβασμα, διότι είναι λίγο αργό μόνο στο κατέβασμα, αλλά σε όλα τα άλλα σας εγγυώμαι ότι ο Firefox είναι πολύ γρήγορος. Πολύ γρήγορος. Για παράδειγμα να το φορτώσει παιχνίδια είτε να φορτώσει βίντεο στο YouTube είναι πολύ γρήγορος. Τώρα μας κάνει και έλεγχο για iOS μόνο του. Αυτό σημαίνει ότι είναι ένα πάρα πολύ καλό πρόγραμμα. Περιηγητή, συγγνώμη. Και είναι έτοιμο. Οπότε το έχουμε στην επιφάνεια εργασίας μας, εδώ κρυμμένο. Smells Like Teen Spirit, το βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.